Congratulations, Marusi, for the win. It was a tough game for us. We faced the game with our maximum ambitions. We fight during, let's say, 30 minutes, maybe 30. I don't know exactly when we break down. But I'm proud of my players. We fight everything that we can. They deserve it. They had much more energy and much more cleverness to face the game. And that's all. We had to immediately think in the next game, recover ourselves, prepare the team for the next important game on the next weekend. Πρώτα απ' όλα να συγχαρώ τον Μαρούσι για την νίκη. Ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε πολλά προβλήματα. Αλλά όπως και να έχει, παλέψαμε, πιστεύω, για 30 λεπτά οι παίχτες μου απέναντι σε αντικσοότητες. Είμαι περήφανος για τους παίχτες. Πάλεψαν όσο μπορούσαν. Το Μαρούσι ήταν πιο έτοιμο, καλύτερο, έπαιξε με μεγαλύτερη γρηγοράδα και ήταν πιο έξυπνη στο όλο το παιχνίδι. Πρέπει οπωσδήποτε να ετοιμαστούμε. Αύριο είναι μέρα να επαναφέρθει η ομάδα στην αρχική της κατάσταση και να ετοιμαστούμε για το επόμενο παιχνίδι, το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ναι. Καλησπέρα, coach. Καταρχάς, ήθελα να σας ρωτήσω αν στη σημερινή ήττα έπαιξε μεγάλο ρόλο η ήττα μεσοβδόμαδα και ο αποκλεισμός από το μπάσκετ της Champions League για απουσία ορισμένων παιχτών. Okay, so regarding today's loss, two things. Was it because of some of the players that you were missing, a lot of injuries, and did the last weekend, the last loss we had for the European game play a role in today's loss? Well, it's a fact. It's clear that we don't face with the energy that we needed. We suffer not because of the losses, because of the schedule, but traveling, also injuries. So, but now we are out of the European competition. Now we'll have long weeks to prepare the games. First of all, we have to be healthy. If we are healthy, we can compete. If we don't, it's very difficult. Ναι, σίγουρα έπαιξε ρόλο. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Και το παιχνίδι και η κούραση από το προηγούμενο ευρωπαϊκό παιχνίδι, αλλά τώρα πλέον είμαστε εκτός. Φυσικά παίζει μεγάλο ρόλο όσο αφορά την ενέργειά σου και τους τραυματισμούς. Αλλά τώρα που είμαστε εκτός Ευρώπης, σίγουρα θα έχουμε περισσότερο χρόνο και τα Σαββατοκύριακα να ετοιμαστούμε για τα παιχνίδια και αρκεί να είμαστε υγιείς, αυτό είναι καλό για την ομάδα για την συνέχεια. Now, coach, you intend to choose a player in the same position for PJ Makura, or maybe you have a thought to change things, a different choice about the team? Well, as you know, now in the middle of the season, the market is very limited. Όπως ξέρετε τώρα, μέσα στις περιόδου είναι δύσκολο η αγορά των παικτών. We will try to find the best player possible. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε τον καλύτερο παίκτη που μπορούμε να βρούμε. If it's more similar to JP or not, this is not the most important. Ναι, αν μοιάζει περισσότερο στο JP ή όχι, αυτό δεν είναι σημαντικό. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ισχύει ερώτηση που θα Okay.